Μακαριότατη, μέλη του Συλλόγου μας και καλή μας τύχη. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή βραδιά που έχει μια ιδιαιτερότητα για μας και θα σας παρακαλέσω να κλείσετε τα κινητά σας για να μπορέσουμε να παρακολουθήσουμε ήσυχα. Θα ήθελα βέβαια να πω κάτι περισσότερα, επειδή έχουμε αργήσει, παρακαλώ τον Πρόεδρο να έχει στο βίντεο. Μακαριότατε κύριε Πρόεδρε του Μουσείου της Πόλεως των Αθηνών, αγαπητά μέλη και αγαπητοί φίλοι. Θέλετε λίγο το μικρόφωνο διότι μικροφωνίζει. Είναι ιδιαίτερη τιμή για το Σύλλογο των Αθηναίων, όχι τόσο πολύ, το γεγονός ότι ξεκινά τις εκδηλώσεις του για τον εορτασμό της συμπληρώσεως 120 ετών από την ίδρυσή του με παρουσίαση της εικόνας της Αγίας Φιλοθέης και μια πραγματεία που αφορά στην τύχη της. Βέβαια, θα προσπαθήσω να αποφύγω τα αυστηρά επιστημονικά κριτήρια μιας ομιλίας για να είναι εύληπτα όλα όσα θέλουμε να πούμε. Και εμείς στο Σύλλογο των Αθηναίων έχουμε κάθε λόγο να αναφερόμαστε στην Αγία Φιλοθέη και είναι τριπλή σήμερα η χαρά μας. Διότι είναι γνωστό πως υπήρξε γόνος αθηναϊκής οικογενείας, εξέχοντα μέλη της οικογενείας της, απόγονοι της Αγίας, συμπεριλαμβάνονται στα ιδρυτικά μέλη του Συλλόγου μας, αρχής γενομένης από τον πρώτο αντιπρόεδρο του Συλλόγου και καθηγητή της Ριζαρίου Εκκλησιαστικής Σχολής επί 30 ετία, τον Θεοδόσιο Βενιζέλο, ο οποίος φαίνεται πως είναι και ο δωρητής της εικόνας που θα παρουσιάσουμε σήμερα. Εξάλλου, σχεδόν το σύνολο των κλάδων της οικογενείας που επιβιώνουν μέχρι τις μέρες μας τιμούν το σύλλογό μας. Επίσης, δεν είναι γνωστό στο ευρύ κοινό πως ο πρόεδρος του Συλλόγου των Αθηναίων, ο Λάμπρος Καλιφρονάς, το 1936 ήταν εκείνος που θεμελίωσε την κρύπτη, όπως αποκαλείται, δηλαδή τον τάφο της Αγίας στη Φιλοθέη. Στόχος δε της σημερινής μας παρουσιάσεως είναι να απαντήσουμε σε μείζωνα προβλήματα που απασχολούν τους ερευνητές αλλά και το κοινό. Απασχολούν όμως και πολλούς τομείς της διοικήσεως, ακόμη και στις μέρες μας. Ποια ήταν πραγματικά τα πρικιά της Φιλοθέης, το μέγεθος της περιουσίας που κατέλειπε, με ποιον τρόπο η περιουσία αυτή πέρασε στα χέρια ιδιωτών, τι απέγιναν οι μνημειώδεις εγκαταστάσεις, γιατί ανοίγει αρχιεπισκοπικό μέγαρο ο Μητροπολίτης Γερμανός στην οδό Αγίου Ανδρέου, πώς αποκαλύφθηκε ο τάφος, η αποκαλούμενη κρύπτη της Αγίας, σπουδαία κείμενα έχουν γραφτεί και δημοσιευτεί μέχρι σήμερα και πλήθος γενικών ή ειδικών μονογραφιών έχει δει το φως της δημοσιότητας. Πρόκειται για ζήτημα το οποίο γεννήθηκε στα χρόνια της Επανάστασης, όταν η Εκκλησία πρόσφερε τα πάντα για την πατρίδα. Και εννοώ τα χρυσά, διότι ακόμα δεν είχε τοποθετηθεί, δεν είχε έρθει στην επικαιρότητα το ζήτημα της γης. Αυτή που θα ακουστεί είναι μια έρευνα η οποία διαρκεί περίπου 25 χρόνια. Ξεκίνησε με το ιστορικό διάγραμμα των Δήμων της Ελλάδος, όπου με το Υπουργείο Εσωτερικών γράψαμε ένα βιβλίο για να αποκαλύψουμε με ποιον τρόπο η βαβαρική διοίκηση δημιούργησε τους σύγχρονους διοικητικούς μηχανισμούς. Διότι όσο και αν φαίνεται απίστευτο, το διάταγμα για το σχηματισμό του Δήμου Αθηναίων, και θα το έχουν ακούσει οι παλιότεροι, δεν ήταν δημοσιευμένο. Ακολούθησε μία σειρά εργασιών, και εδώ σας δείχνω το μικρό Ρωμιό, για τα μεγάλα κτήματα της Αττικής. Η Αττική ήταν διαιρεμένη σε 16 μεγάλα κτήματα. Εδώ είχαμε γράψει για το Πετάχνη Δαφνή Στεφάνη, που είναι από το Ρουφ μέχρι και τους Καραμαγκά, και από τους Καραμαγκά μέχρι το Ήλιον. Ήταν ένα ενιαίο κτήμα που προέκυψε από τον Βαβαρό Ρουφ, Λουδοβίκο Ρουφ, και εξελίχθηκε σε ένα από τα μεγαλύτερα σκάνδαλα της ιστορίας μας.
Ένας λαός κατατρεγμένος και καθημαγμένος από τον πολυετή αγώνα για την ελευθερία του, έστρεφε το βλέμμα του στη Δύση. Ζητούσε την αρρωγή της Δύσης για να μπορέσει να προχωρήσει στη διοίκηση τη χώρα την οποία απελευθέρωσε με ποταμούς αίματος. Αλλά εκμεταλλεύτηκαν τις αδυναμίες του ελληνικού λαού οι Δυτικοί. Χρησιμοποίησαν τον πολιτισμό του. Διαμόρφωσαν δυσμενείς συνθήκες σε όλους τους τομείς της δημόσιας ζωής, υποθηκεύοντας ουσιαστικά το μέλλον του νέου κράτους και ενός ολόκληρου λαού. Μια περίπτωση η οποία περίτρανα επιβεβαιώνει αυτά τα συμπεράσματα είναι η κυρά των Αθηνών, η Αγία Φιλοθέη, η γνωστή μας Φιλοθέη Βενιζέλου. Η ζωή και οι θυσίες της έχουν υμνηθεί βεβαίως από Έλληνες και ξένους συγγραφείς αλλά και από την Εκκλησία μας. Το έργο της αργά και σταθερά καταλαμβάνει την αρμόζουσα θέση στη βιβλιογραφία. Ξεφεύγει πλέον από τις παραδοσιακές μορφές αγιογραφίας και εισβάλλει αβίαστα στη διεθνή βιβλιογραφία, η οποία ασχολείται με τις προσωπικότητες που πρωτοπόρησαν υπηρετώντας τον άνθρωπο. Οπωσδήποτε οι ερευνητές, το αναφέραμε ήδη, είναι ιδιαίτερα ευαίσθητοι στα ζητήματα που αφορούν την αθηναϊκή γη. Στην Αθήνα έδρασε η Αγία. Το χυμαζόμενο πληθυσμό της υπηρέτησε με συνέπεια και αυταπάτηση. Στη γη αυτή μαρτύρησε, στην πίστη της διέθεσε τη ζωή, την πνευματική και ηλική της υπόσταση. Το διάβα της από τα ανθρώπινα εξέτασαν μέχρι σήμερα σπουδαίοι ερευνητές και συγγραφείς. Εμάς λίγο να μας επιτρέψετε να ξεφύγουμε λίγο από το αγιογραφικό πλαίσιο και να πάμε σε λίγο πιο υλικά, λίγο πιο ανθρώπινα πράγματα. Διότι η Αγία Φιλοθέη και η διάδοχή της στη διοίκηση και διαχείριση του έργου της αγωνίστηκαν προσφέροντας πολύτιμες υπηρεσίες στην τουρκοκρατία. Επί 2,5 ολόκληρους αιώνες, κάτω από ποινείς διώξεις και κατατρεγμούς, η Μονή του Αγίου Ανδρέα λειτουργήσε ως εθνικό θησαυροφυλάκιο γης. Ήταν ο μόνος πλούτος που μπορούσε να συναχθεί. Επέτρεπε στους υπόδουλους να επιβιώσουν, συνιστώντας ταυτοχρόνως πολύτιμη παρακαταθήκη εξασφάλισης ενός καλύτερου μέλλοντος. Γι' αυτό η Αγία Φιλοθέη διέθεσε την τεράστια πατρική της περιουσία, αλλά και την περιουσία του συζύγου της. Και εν τέλει θα πρέπει να δούμε πώς έφτασε όλη αυτή η περιουσία, αφενός μεν να ανήκει σε εκκλησιαστικούς φορείς, αφετέρου δε να γίνεται αντικείμενο εκμετάλλευσης και να περνάει στα χέρια όχι μόνο του δημοσίου, που θα ήταν ευχάριστο, διότι έτσι θα αποκτούσαμε τεράστιες εκτάσεις γης, αλλά στα χέρια ιδιωτών οι οποίοι και τα εκμεταλλεύτηκαν. Για λόγους ευνόητους, ό,τι θα δείτε είναι μόνο επίσημα έγγραφα, ίσως ορισμένα να μην διαβάζονται καλά, θα σας τα διαβάσω εδώ. Επίσημα έγγραφα εννοώ έγγραφα που προέρχονται από τα Γενικά Αρχεία του κράτους. Έχουμε λοιπόν τα κινητά και τα ακίνητα της Αγίας Φιλοθέης. Σε ό,τι αφορά στα κινητά, βλέπετε μια αποτίμηση, δεν διαβάζετε ίσως πολύ καλά, δεν διαβάζετε μάλλον, όπου ήταν τα χρυσά, τα αντικείμενά της, ράσα άμφια, χρυσοκέντητα, ποικίλματα, ένας μεγάλος θησαυρός, ο οποίος μόνο μέρος του σώζεται. Σε ό,τι αφορά στα ακίνητά της, εδώ βλέπετε ένα σημείωμα του Σπυρίδωνος Βενιζέλου, όπου μέσα σε 3 σελίδες, με μικρογράμματη γραφή, κατάφερε να παρουσιάσει την έκταση της περιουσίας της. Μια έκταση η οποία στην πραγματικότητα ανήκε στη Φιλοθέη Βενιζέλου. Για να μπορέσουν κάποιοι να αρπάξουν αυτή την περιουσία, υποστήριξαν πως δημιουργήθηκε από προσκτήσεις και αγορές οι οποίες έγιναν από το 1575 μέχρι το 1820. Αλλά οι μόνες αγορές που έγιναν κατά το ίδιο χρονικό διάστημα από τη Μονή, από την ίδια την Αγία, αλλά και από τη Μονή της, είναι αυτές τις οποίες βλέπετε εδώ. Παρακολουθώντας τα χωράφια, τη γη, τα κτήματα και τη λειτουργία της Φιλοθέης, ξαναγράφουμε την ιστορία της πόλεως των Αθηνών, διότι θα βρείτε περισσότερα από 400 νέα τοπονύμια για την πόλη. Και δεν μιλάω για αυτά που βλέπετε εδώ, Άγιο Λουκά, οι Χαλκοματάδες που ίσως είναι γνωστά, αλλά για την τοποθεσία Ψαλίδη, ας πούμε, που είναι μία από τις κεντρικότερες περιοχές σήμερα της Φιλοθέης. Βλέπετε μια πλήρη καταγραφή, δεν θα φάω το χρόνο σας για να σας τα αναλύσω,
εν πάση περιπτώσει δεν είναι ούτε το 8% της συνολικής περιουσίας της Αγίας Φιλοθέης. Είναι όλες οι αγορές, οι οποίες, όπως θα διαβάσετε, γίνονταν από τους επιτρόπους ή από την οικογένεια, που αγόραζε για λογαριασμό της Μονής τα κτήματα. Στην Αθήνα, στα Περίχωρα, στην Αίγινα και στη Τζιά κυρίως. Η τοποθεσία Ποδάρους που βλέπετε είναι οι γνωστοί ποδαράδες μας στα νεότερα χρόνια, το τοπονύμιο το οποίο προέρχεται από την οικογένεια, από την γνωστή οικογένεια των Αθηνών. Να φτάσουμε λοιπόν στο 1834, όταν η Αθήνα ορίζεται πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους, για να δούμε πώς αντιμετωπίζεται η περιουσία γενικότερα η εκκλησιαστική και ειδικότερα της Φιλοθέης. Υπάρχει όμως ένας πρωταγωνιστής που παραμένει άγνωστος μέχρι τις μέρες μας και δεν είναι άλλος από τον Δήμαρχο Αθηναίων Σπυρίδωνα Βενιζέλο, ο οποίος ήταν και ο πρώτος που έκανε το όνομά του από Βενιζέλος σε Βενιζέλος της οικογενείας. Εκείνος ήταν ο βασικός διαχειριστής, η προσωπικότητα, η σπουδαία, που ήθελε η γη αυτή να μείνει στους πιστούς, διότι οι ίδιοι, ως γνωστόν η οικογένεια, είχε τεράστια περιουσία. Ανήκε σε μια από τις 12 αρχοντικές οικογένειες των Αθηνών, ο ίδιος ήταν γιος του εθνομάρτυρα Αλέξανδρου Παλαιολόγου Βενιζέλου. Είχε δύο αδέρφια, τον επίσης δημογέροντα Παλαιολόγο και τον Δημήτριο, που συμμετείχε στην Επανάσταση από την αρχή μέχρι το τέλος της. Στην ίδια οικογένεια ανήκε βεβαίως και η Οσία Φιλοθέη. Ο εν λόγω δήμαρχος νυμφεύτηκε σε πρώτο γάμο τη Βιτόρια Μετρούδ, η οποία απεβίωσε 6 χρόνια αργότερα, και σε δεύτερο γάμο τη Λιβαδιά Γαρουφαλιά Τριανταφύλλου. Γιατί τα λέμε όλα αυτά? Πρώτον, για να τιμήσουμε τους ανθρώπους. Για σκεφτείτε ότι ο σπουδαίος αυτός άνθρωπος δεν υπάρχει ως δήμαρχος στις εγκυκλοπαίδειες και ούτε ο χρόνος θανάτου του δεν αναφέρεται, δηλαδή το 1872, όταν έφτασε σε ηλικία 81 ετών. Εκείνος ήταν που στάθηκε μπροστά στη Βαβαρική Αντιβασιλεία λέγοντας πως θα ήταν παράνομο να χρησιμοποιηθούν τα κτήματα της Αγίας Φιλοθέης για να δοθούν ως εθνική γη. Και αυτό γιατί? Γιατί ήταν καλλιεργήσιμες γέες. Και τις καλλιεργήσιμες γέες τις απέκλειε ο νόμος, ο ίδιος που είχαν ψηφίσει οι Βαβαροί, να δίνονται ως εθνική γη. Το 1834 ο περίβολος του μοναστηριού χρησιμοποιήθηκε για την φιλοξενία στρατιωτικού αποσπάσματος μέχρι τον Φεβρουάριο, για μια δεκαετία, μέχρι τον Φεβρουάριο του 1844. Μιλούμε για τον χώρο που σήμερα είναι το Αρχιεπισκοπικό Μέγαρο. Στο ερειπωμένο μοναστήρι είχαν απομείνει δύο γριές, η Ασίμο και η Σταμάτα. Έχουμε πλήρη περιγραφή για τα στοιχεία τους. Εκείνες άναβαν το καντήλι της κυράς, διότι η περιουσία της Φιλοθέης δεν τόλμησαν να την αγγίξουν οι Τούρκοι, αλλά και δεν καύτηκε κατά την περίοδο της Επανάστασης. Ήταν ιερή περιουσία, την οποία σεβάστηκαν μέχρι το 1834 όσοι πέρασαν από την Αθήνα, ακόμη και ο τρομερός Αλής. Οι δύο γριές έχουν μείνει στην εκκλησία και ο Σπυρίδων Βενιζέλος προσπαθεί να τακτοποιήσει το πρώτο σημείωμα που είδατε, τα κινητά της, να τα εξασφαλίσει για να μην χαθούν. Παρά τα αυτά χάθηκαν. Δύο ξένοι, ο Λόρδος Μπιούτ, είναι ο ίδιος που έχει δωρήσει τα αγάλματα που βρίσκονται στην πλατεία Συντάγματος, και ο Τιρς φροντίζουν να απεικονίσουν αυτό που βλέπετε, και πολλά άλλα, και ο Ντουράντ, μια σειρά ανθρώπων, ώστε να έχουμε σήμερα εικόνα το πώς ήταν. Εν τω μεταξύ, τα κτήματα της Φιλοθέης καλοβλέπουν πολλοί επενδυτές της εποχής, με πρωταγωνιστές τον Κατακουζινό και τον ντόπιο Χωματιανό. Άλλοι εμφάνιζαν ότι η Φιλοθέη είχε χρέη, η Μονή εννοείται, πράγματα τα οποία βεβαίως δεν ίσχυαν και ξεκαθαρίζονταν. Ταυτόχρονα άρχισε μια περίεργη πώληση τιμημάτων της γης της Φιλοθέης. Βεβαίως, εδώ θα πρέπει να εξαρθούν και προσωπικότητες οι οποίες αντιστάθηκαν, και ήταν πάρα πολλές, όπως ο Θρασίβουλος Ζαΐμης, στον οποίο και οφείλεται ότι διασώθηκε στην Αθήνα από την περιουσία της. Αναζητώντας οικόπεδα, οι άνθρωποι που αγόραζαν στην Αθήνα έφτασαν βεβαίως και στο παρατοαρχαίο Λουτρόν κατά τη συνοικίαν πλάκαν εθνικών οικόπεδων του μετοχείου Αγίου Ανδρέα, και το έβρισκαν εξαιρετικά κατάλληλο
για να γκρεμίσουν τα πάντα και να περάσουν την περιουσία σε ιδιώτες. Και αυτό το επισημαίνουμε συνέχεια, διότι η περιουσία της Αγίας Φιλοθέης δεν είναι μοναστηριακή με την έννοια των νόμων όπως γνωρίζουμε ότι πέρασαν τα κτήματα. Η περιουσία της Φιλοθέης ποτέ δεν περιήρθε στην ιδιοκτησία της Μονής. Ξεκαθαριζόταν τότε με διάφορους τρόπους ότι η περιουσία της έπρεπε να δοθεί μόνο για λόγους εκκλησιαστικούς. Ήταν ο ίδιος τρόπος με τον οποίο κατέφεραν και απόσπασαν από την Εκκλησία τη μεγάλη της περιουσία. Διότι οι ιερωμένοι βγήκαν πενόμενοι από την Επανάσταση. Οι Μητροπολίτες ζητούσαν έστω και φαΐ να φάνε. Έχουμε παραδείγματα στην Αθήνα όπου Μητροπολίτες ζητιάνευαν για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Αντιλαμβάνεστε ότι κάποιοι εκμεταλλεύτηκαν την κατάσταση αυτή και κατάφεραν να τους αποσπούν για μεγάλα χρονικά διαστήματα τη θετική συνένεσή τους για την έκδοση διαφόρων νόμων. Εκείνο που δεν είναι γνωστό είναι ότι ακόμα και τον Άγιο Ανδρέα εδώ στην αρχιεπισκοπική σήμερα, στο αρχιεπισκοπικό μέγαρο, κατάφεραν να υφαρπάξουν. Τότε με παρέμβαση του Ζαΐμι το οικόπεδο αυτό περιήλθε στο Δήμο. Στο Δήμο Αθηναίων περιέρχονταν όλα τα οικόπεδα τα οποία είχαν ναούς που δεν ήταν ενοριακοί, όπως και σε όλους τους δήμους της χώρας. Έτσι λοιπόν πήραν και το οικόπεδο, το γνωστό μας, μαζί με μια μακρά σειρά άλλων οικοπαίδων ο Δήμος Αθηναίων, ο οποίος δεν ετήρησε την υπόσχεσή του, που ήταν ότι τα οικόπεδα αυτά θα δοθούν για τις ανάγκες εκπαιδευτικών και εκκλησιαστικών ιδρυμάτων, αλλά στην πραγματικότητα τα δημοπράτησε. Δηλαδή, ο Δήμος Αθηναίων παραλαμβάνει τα οικόπεδα από την Εκκλησία για να τα επιστρέψει για εκπαιδευτικούς και εκκλησιαστικούς σκοπούς, να χτίσει εκκλησίες ή οτιδήποτε άλλο, και αντί να τα επιστρέψει ή να τα βάλει στο σκοπό τους, τα δημοπρατεί. Όποιος ψάξει στις εφημερίδες Ελπής και Αθηνά του 1836-1838 θα δει πολλές τέτοιες δημοπρασίες να εξελίσσονται. Απορούν πολλοί και λένε πώς είναι δυνατόν ο Μητροπολίτης Γερμανός Καλλιγάς, μια σπουδαία εκκλησιαστική φυσιογνωμία, να γκρέμισε ό,τι είχε μείνει από τη Μονή στο γνωστό σημείο του Αγίου Ανδρέα. Και βεβαίως δεν τα γκρέμισε ο Μητροπολίτης, διότι δεν του ανήκαν. Ανήκαν στο Δήμο Αθηναίων. Εκείνος ήρθε να ξαναπάρει από το Δήμο τη γη που ανήκε στην Εκκλησία. Δηλαδή ζητούσε χάρη να χτίσει το αρχιεπισκοπικό μέγαρο σε χώρο ο οποίος του ανήκε. Και μάλιστα ανήκε στο νομικό πρόσωπο που λέγεται Δημοτικό Νοσοκομείο Ελπής και το οποίο με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του 1891 παραχωρήθηκε για να γίνει το αρχιεπισκοπικό μέγαρο. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα τεράστιο φαινόμενο, μοναδικό στα παγκόσμια χρονικά και νομικά, όπως θα δείτε παρακάτω, είναι πρωτοφανές. Το σθένος μιας ακτιβίστριας, χρησιμοποιώ τη λέξη που χρησιμοποιούν στη Βραζιλία για την Αγία Φιλοθέη, όπου γράφτηκε το τελευταίο σύγγραμμα, και οι οικονομικές δραστηριότητες ήταν εκείνες που κατάφεραν επί αιώνες να διατηρήσουν την περιουσία. Για να πούμε δύο λόγια γι' αυτό. Τι ήταν η Αγία Φιλοθέη? Μία γυναίκα πάμπλουτη. Μία γυναίκα με επαρκή μόρφωση, η οποία διαθέτει τον εαυτό της στα κοινά. Δημιουργεί ξενώνα, δημιουργεί σχολείο για τα κορίτσια, το πρώτο στην Ευρώπη, σχολείο που εκπαιδεύει κορίτσια, μαζεύει τις άτυχες γυναίκες, μαζεύει τις εγκυμονούσες, τις αφήνει να γεννήσουν, φτιάχνει ουσιαστικά έναν σταθμό στην εποχή της, ώστε να μπορούν τα παιδιά να μένουν, το περίφημο ορφανοτροφείο της, το οποίο συνόδευε τον Παρθενώνα της, το οποίο συνόδευε το ξενοδοχείο και το οποίο συνόδευε μία σειρά κοινωνικών δομών που σήμερα αδυνατούμε να φτιάξουμε. Αυτό έκανε η Αγία Φιλοθέη. Γι' αυτό διέθεσε την περιουσία της. Το λέω διότι πολλοί θα έχουν παρακολουθήσει τις διενέξεις της γυναίκας αυτής με τους Αθηναίους. Υπήρξαν τρομερές διενέξεις, διότι φανταστείτε, σε μια εποχή που οι γυναίκες δεν έβγαιναν από το σπίτι τους, που οι περιηγητές αναφέρουν πως δεν συνάντησαν επί 3 μήνες γυναίκα στην Αθήνα, μια γυναίκα να διαχειρίζεται μια τεράστια περιουσία και το όφελός της να το διαθέτει στο κοινό καλό. Εξού και οι ρήξεις. Διότι η γυναίκα αυτή είχε να αντιμετωπίσει βεβαίως τα κτηματικά προβλήματα που αντιμετώπιζαν όλοι στην Αθήνα.
Παρά τα αυτά, όχι μόνο κατάφερε να γιγαντώσει τη μονή της, η οποία 3 φορές καταστράφηκε από τους Τούρκους και τις 3 φορές την ξαναανοίγηρε, αλλά και να την αναπτύξει. Εδώ έχουμε τα διάφορα που γνωρίζουμε όλοι μας, το παλιό αρχοντικό στην παλιά και νέα μορφή του, ελπίζουμε κάποια στιγμή να τελειώσει. Εδώ είναι το πηγάδι του ψυχικού, κυρία Φίλιππα, που έχουμε μαζί μας τη Δημοτική Σύμβουλο της Φιλοθέης. Εδώ είναι η Λάρνακα, Πατήσια, ο τόπος που μαρτύρησε και τοιχογραφία από τον Άγιο Ανδρέα. Θα μπω γρήγορα για να μην σας καθυστερώ στο δεύτερο μεγάλο φαινόμενο που πρέπει να μας απασχολήσει. Δημήτριος Ποστολάκας. Εάν χτυπήσετε στο διαδίκτυο το όνομα Δημήτριος Ποστολάκας, θα σας βγει ότι είναι εθνικός ευεργέτης, ο οποίος δώρισε τη βιβλιοθήκη του στην Εθνική Βιβλιοθήκη. Μια πράγματι σημαντική βιβλιοθήκη. Είναι όμως έτσι? Πράγματι ο Δημήτριος Ποστολάκας δώρισε τη βιβλιοθήκη του? Κι όμως δεν είναι. Διότι ο Δημήτριος Ποστολάκας με επιστολή του το 1834 προς τον Άρμασμπεργκ, με τον οποίο συνδεόταν με φιλία, ζητούσε να πωλήσει τη βιβλιοθήκη του. Ζητούσε από το ελληνικό κράτος να του πληρώσει τη βιβλιοθήκη του. Και βεβαίως ο Άρμασμπεργκ τον παρέπεψε στον δεύτερο άνθρωπο που θα πρέπει να γίνει γνωστός για τη συμμετοχή του στον τρόπο που κλάπηκε ουσιαστικά η περιουσία της Αγίας Φιλοθέης. Και λεγόταν Φριδερίκος Γκράφ. Ήταν ο προσωπικός γραμματέας του Όθωνος. Το δίδυμο αυτό έκανε τις διάφορες μεθοδεύσεις. Εδώ βλέπετε τον Δημήτριο Ποστολάκα, την υπογραφή του και το σήμα του εκπλήμπης στα βιβλία του. Εδώ βλέπετε το πρώτο παραπεμπτικό του Άρμασμπεργκ, όπου ζητούσε να συσταθεί επιτροπή να αξιολογήσει τη βιβλιοθήκη, ώστε το κράτος να κανονίσει τι έπρεπε να πληρώσει στον Δημήτριο Ποστολάκα. Η συνέχεια ήταν πάρα πολύ περίεργη, διότι σε αυτήν ενεπλάκησαν σπουδαίοι άνδρες. Μανούσης, Πολυζωίδης, ο Αρχιμανδρίτης Μισαήλ Αποστολίδης, ο Θεόκλητος ο Φαρμακίδης, ο Γεώργιος Γενάδιος, σας λέω μερικά από τα ονόματα που ενεπλάκησαν. Όλοι αυτοί είπαν ότι βεβαίως και είναι μια βιβλιοθήκη εξαιρετικά σημαντική. Αλλά όχι βέβαια αδερφέ, να πληρώσουμε και 150.000 δραχμές που ζητούσε τότε χρυσές για να αγοράσουμε αυτή τη βιβλιοθήκη, η οποία εξάλλου μπορούσε να αγοραστεί στις αγορές της Ευρώπης. Η πρώτη γνωμοδότηση στάθηκε στον Άρμασμπεργκ, ο οποίος υποχρεώθηκε εκ των πραγμάτων να μην προχωρήσει το θέμα, διότι βεβαίως δεν θα ήταν ανεκτό σε μια εποχή, το 1836, που είχε ξεσηκωθεί η Βρυτανία, να γίνει συζήτηση περί πωλήσεως κτημάτων της Αγίας Φιλοθέης. Να μην ξεχνάμε ότι η Αγία Φιλοθέη ήταν και είναι ακόμα ένα από τα ιερότερα πρόσωπα στην Αττική. Δεν θα τολμούσε λοιπόν κανένας να πει ότι μπορεί να πάρει τα κτήματα να τα δώσει. Υπάρχουν όμως έγγραφα τα οποία σώζονται και τα οποία αφορούν στον τρόπο με τον οποίο μεθοδεύτηκε να πάρει τα κτήματα. Δεν θα σας πω, είναι μια ολόκληρη διοικητική διαδικασία και την οποία πρέπει να ακολουθήσουμε για να αποκαλύψουμε τον τρόπο με τον οποίο έγινε. Θα φτάσω στο κύριο σημείο που είναι το διοικητικό τέχνασμα που χρησιμοποιήθηκε και που σήμερα θα παρουσιαστεί για πρώτη φορά. Δεν είναι πολύ γνωστό, γι' αυτό σας είπα για το ιστορικό διάγραμμα των Δήμων, ότι ακολουθείται μια τακτική. Όποια διατάγματα έκριναν ότι δεν έπρεπε να δημοσιευτούν, είχαν κρατήσει οι Βαβαροί το δικαίωμα για τον εαυτό τους και δεν τα δημοσίευαν στην εφημερίδα της κυβερνήσεως. Πρόκειται για νόμιμη πράξη. Με το θέμα έχει ασχοληθεί ο προλίγων ημερών, χάσαμε τον Γιώργο τον Δημακόπουλο, που είχε κάνει πραγματεία, διότι ήταν νόμιμα διατάγματα. Δηλαδή ίσχυαν. Έτσι σχηματίστηκε και ο Δήμος Αθηναίων, με διάταγμα που δεν δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα της κυβερνήσεως. Έτσι σχηματίστηκαν δήμοι επαρχιών ολόκληρων. Έτσι βεβαίως υφαπάχθηκαν και τα μοναστηριακά κτήματα για όσα το ελεκτικό συνέδριο έλεγε όχι. Διότι κανείς δεν έχει σκύψει τις αποφάσεις του ελεκτικού συνεδρίου, το οποίο στο 50% των αποφάσεων παραχωρήσεως γης έλεγε όχι. Παρά τα αυτά όμως, με διάταγμα το οποίο εξελίδεται, και εδώ βλέπετε το πρώτο απ' όλα, το βασιλικό διάταγμα της 7ης 19ης διπλή ημερομηνία λόγω της γνωστής αλλαγής, 1839. Πρόκειται για το διάταγμα που υπέγραψε ο Όθων και στην πραγματικότητα
δεν ήταν διάταγμα όπως θέλουν να το παρουσιάσουν παραχώρηση της γης. Διότι ο Όθωνας στη διάταγμα υπέγραφε ότι ναι, να αγοράσουμε τη βιβλιοθήκη, να δώσουμε γη, αλλά τη γη την οποία θα επέλεγε ο πολιτής, δηλαδή ο Δημήτριος Ποστολάκας. Όλα αυτά βέβαια, και πρέπει εδώ να το ξεκαθαρίσουμε, ότι ο Όθων ήταν ένας τίμιος άνθρωπος. Φαίνεται από την αλληλογραφία του ότι δεν ήθελε με τίποτα να θίξει προσωπική γη. Παρά τα αυτά, ο μηχανισμός από κάτω προετοίμασε έτσι όμορφα το καθεστώς, δεν έλεγε πουθενά ότι δίνει τα κτήματα της Αγίας Φιλοθέης, έλεγε κατά την αρέσκεια του πολιτού. Ακολούθησαν, όσο και σας φαίνεται περίεργο, τα έγγραφα αυτά που βλέπετε έχουν τη σφραγίδα των Γενικών Αρχείων του κράτους, είναι επίσημα έγγραφα και είναι όλα βασιλικά διατάγματα τα οποία ίσχυσαν. Εδώ ακολούθησε δεύτερο διάταγμα, να σας λέω και το περιεχόμενο του, γιατί εγώ μπορώ να το διαβάσω το... Ακολούθησε δεύτερο, με το οποίο έλεγε ο Όθων ότι καλά μας τα λέτε, αλλά φέρτε να δούμε και τι είναι αυτό που πουλάτε, χωρίς πάλι να αναφέρετε ποτέ ότι πρόκειται για τα κτήματα της Αγίας Φιλοθέης. Ακολούθησε τρίτο διάταγμα, πάλι το 1839, όταν πλέον το ελεκτικό συνέδριο λέει ότι δεν είναι νόμιμο να περάσουν τα κτήματα της Αγίας Φιλοθέης σε ιδιώτη, και εδώ έχει ασχοληθεί πολύ και εκκλησίες, και διάβαζα προχθές και ένα πόνημα του Μακαριωτάτου για το Εκκλησιαστικό Ταμείο και τον τρόπο που πάρθηκε η περιουσία. Δηλαδή τι έκαναν, συνέστησαν ένα νομικό πρόσωπο ουσιαστικά, στο οποίο πέρασαν όλη την εκκλησιαστική περιουσία. Αυτό το νομικό πρόσωπο λειτουργήσε για μια δεκαετία, αφού προηγουμένως ξύρωσαν τη διοίκησή του, το συνέστησαν το 1838, ξυλώνουν τη διοίκησή του, το αφήνουν ακέφαλο, λειτουργεί μέχρι το 1843, έχει πάνω του όλη την περιουσία και το 1843 το καταργούν. Λέγοντας ότι η περιουσία αυτή θα πρέπει να παρακολουθηθεί από τις υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών. Και βεβαίως υπήρχε συμφωνία ότι ξεχωριστά από τον κρατικό προϋπολογισμό θα υπάρχει η περιουσία σε ιδιαίτερο λογαριασμό. Περνάμε εντάχει τα διατάγματα, τα οποία για όσους ενδιαφέρονται ερευνητές είναι άκρως επίκαιρα, διότι περιγράφουν εν πάση περιπτώσει παντού την περιουσία, είναι όλα τα διατάγματα με τα οποία πέρασε η περιουσία. Από κάτω βλέπετε την υπογραφή του Όθωνα. Και εδώ είναι το τελικό έγγραφο παραχωρήσεως που θα το σχολιάσουμε σε λίγο. Το ταμείο αυτό κατάφερε με πολλούς και διάφορους τρόπους να υπεξαιρέσει στην πραγματικότητα το σύνολο της περιουσίας, και ενώ πλέον η μονή εδώ ο Άγιος Ανδρέας έχει μετατραπεί σε στρατόνα, ο Όθων υπογράφει το τελευταίο του διάταγμα, με το οποίο ο Ποστολάκας πλέον αποκτά, βάζει χέρι στη γη. Αυτά όλα όμως γίνονται χωρίς να υπάρχει δημοσιότητα. Όταν όμως ο Ποστολάκας εμφανίζεται να μετράει τα κτήματα, αντιλαμβάνεστε ότι ο αθηναϊκός λαός αρχίζει να αντιδρά. Ποτέ δεν υπήρξε τέτοια επίθεση ευθέως στον βασιλιά Όθωνα και στο παλάτι και στην κυβέρνηση, όσοι υπήρχε το 1842, και μπορεί κάποιος να το βρει στον τύπο. Σας διαβάζω μόνο ένα απόσπασμα από την εφημερίδα Αθηνά. Πώς κατόρθωσε ο επιτίδιος ούτως άνθρωπος να την πωλήσει στην κυβέρνηση τη βιβλιοθήκη με τετραπλασία της αληθινής αξίας την τιμή, διαναλάβει καλλιεργησίμους γέας, πώς η συμφωνία αυτή έγινε θησαυρός ακαίνετος της χείρας του, διότι κατόρθωσε εις το μέσον, ως λέγουν, του γράφ, αναφέραμε ήδη τον ιδιαίτερο του βασιλιά, αντί καλλιεργησίμων να λάβει γέας καλλιεργημένας και όχι επί δημοπρασίας, αλλά κατ' ευσυνείδητον εκτίμηση και τόσον ευστόχως προδιατεθειμένη, ως την διέν το μύδιον του Σχέφερ επτηρώσαμε 5 στρέμματα γης εις τον κύριο Ποστολάκα, και γέας αφιερωμένα στο μοναστήριο της Καλογρέζας από την προς αυτήν ευλάβεια των κατοίκων των Αθηνών. Ο τύπος πλέον αποκάλυπτε όλες τις λεπτομέρειες. Όποιος υπουργός έφερε αντίρρηση στο να μεταβιβαστεί η γη σε ιδιώτη, ξυλωνόταν. Ανάμεσά τους η Βαλέτας και Θεοχάρης. Και όποιος συμφωνούσε, όπως ορίζει ο Νερουλός, απλά επιβραβευόταν. Έτσι, τον Οκτώβριο του 1842 αρχίζουν να ξεπουλιώνται τα πάντα, μέχρι
τον Αύγουστο του 1843, όταν πλέον η περιουσία του Εκκλησιαστικού Ταμείου μεταβιβάζεται στο Υπουργείο Οικονομικών. Τότε εκδίδεται και το έγγραφο που βλέπετε, που είναι το παραχωρητήριο το τελικό, που δεν ξέρουμε πώς έχει φτάσει στο αρχείο του δικού μας συλλόγου προς τον Ποστολάκα της Γης. Επρόκειτο λοιπόν για μια τεράστια γη αποτελούμενη από 123 τεμάχια και 3.692,965 στρέμματα γης στην Αθήνα. Μάλλον ως ευλογία πρέπει να εκλειφθεί το γεγονός ότι γνωρίζουμε πλέον σπιθαμή προς σπιθαμή, μέτρο προς μέτρο, τι απόγιναν τα πρικιά της Αγίας. Η περιουσία της, η οποία έγινε αντικείμενο ευθερούς διαχειρήσεως εκ μέρους του δημοσίου και με το πέρασμα του χρόνου παραδόθηκε στην αλόγιστη εμπορευματοποίηση και οικοπεδοποίηση. Για λόγους ευνόητους επιλέξαμε ένα κομμάτι το οποίο αφορά την Κηφισιά και τον Αχναδόκαμπο, είναι ένα κομμάτι αριστερά προς τη Νέα Ιωνία και το Χιλιάντρι που ήταν το Χαλάνδρι. Κάθε κομμάτι Αττικής γης κρύβει στα σπλάχνα του και μια ιστορία. Τόπος που κατοικήθηκε από τα πανάρχια χρόνια δεν μπορεί παρά να φυλά καλά κρυμμένα σπουδαία μυστικά και τεκμήρια. Και επειδή βλέπω ότι πέρασε ο χρόνος και έχουμε ακόμα πρόγραμμα, θα πάω στην ουσία. Και η ουσία είναι ότι δεν σεβάστηκαν τη γη, αλλά δεν σεβάστηκαν ακόμη και τα μνημεία. Παραμένει άγνωστο τι συνέβη με τους ιερούς τόπους της κυράς των Αθηνών, μεταξύ των οποίων και η σκήτη της. Γράφεται και επαναλαμβάνεται επισήμως και ανεπισήμως. Εδώ σας παρακαλώ να δείτε αυτό το σχέδιο. Είναι το σχέδιο του γεωμέτρη Βάουφ του Βαβαρού. Αριστερά, όπως το βλέπετε, θα διαβάσετε τη λέξη Άγιος Τάφος. Και στο κέντρο Μοναστήριο Καλογρέζης. Είναι ένα σχέδιο το οποίο συνόδευσε και το απέκρυψαν, συνόδευσε τα διατάγματα που έδωσαν τη γη στους ιδιώτες. Είναι σαφές λοιπόν ότι όλοι γνώριζαν που ήταν και ο τάφος της Αγίας Φιλοθέης, μιλάμε για το 1838, και όλοι γνώριζαν το μοναστήρι της Καλογρέζας ποια έκταση είχε. Το λέω διότι τα δημοσιεύματα του τελευταίου καιρού και η κακοτυχία της ιστορίας των Αθηνών έχει φτάσει να λένε 2 στρέμματα ήταν το μοναστηράκι της. Ένα μετόχι ήταν, 2 στρέμματα, και έχουν περικλείσει ένα χώρο, να πάτε, ένα κομμάτι γης, το οποίο πράγματι ήταν περιφραγμένο, θα εξηγήσουμε γιατί, και λένε ότι αυτό ήταν το μοναστήρι της Φιλοθέης. Εδώ μπορείτε να διαπιστώσετε, βλέπετε που είναι το νέο Ηράκλειο, η απικία του Ηρακλείου. Δεν έχω και το εργαλείο που. Ναι, εδώ είναι η απικία του Ηρακλείου ολόκληρη. Εδώ είναι ο Άγιος Τάφος, το μοναστήρι της Καλογρέζας, γι' αυτό λέμε ότι υπήρχε υπόγεια καταπακτή που το οδηγούσε και έφτανε με δικά τους έγγραφα, είναι του 1000. Είναι του 1838 και συνόδευσε τα συμβόλαια. Γιατί το λέω αυτό? Διότι γράφεται και ξαναγράφεται, το διάβασα μάλιστα προχθές εν ώψη της εορτής της Αγίας, τυχαία λέει ανακαλύφθηκε κάποια στιγμή που σκάβανε, ανακάλυψαν και την κρύπτη της Αγίας το 1934. Έτσι τουλάχιστον ισχυρίζονται και γιορτάζεται μέχρι σήμερα κατά αυτόν τον τρόπο. Να η κρύπτη της Αγίας. Αυτή η φωτογραφία είναι ανέκδοτη. Προέρχεται από το αρχείο που δώρισε ο απόγονος του Δημητρίου Χατζόπουλου στο Μουσείο της Πόλης των Αθηνών, το οποίο και ευχαριστούμε για την παραχώρησή του. Και βλέπετε, αυτή είναι η κρύπτη της Αγίας, σαφέστατη, δεν τα ανακαλύφθηκε, διότι αυτή η φωτογραφία είναι του 1922. Και το 1922, ο σπουδαίος αυτός δημοσιογράφος, ο Δημήτριος Χατζόπουλος, δημοσίευε την Καλογρέζα του στην εφημερίδα Σκρίπ, πρωτοσέλιδα κιόλας. Κάποιοι όμως δεν ήθελαν να ξέρουν ότι υπάρχει. Γιατί δεν ήθελαν να ξέρουν ότι υπάρχει? Διότι έπρεπε η γη αυτή να ισοπεδωθεί. Έπρεπε η γη να γίνει οικόπεδα. Αν λοιπόν η γη ήταν άγια, πώς θα μπορούσαν να την κάνουν οικόπεδα? Θα δυσκολεύονταν πάρα πολύ. Γι' αυτό το λόγο και δυστυχώς έγκυροι επιστήμονες έλεγαν δεν ξέραμε που ήταν. Δεν ξέραμε. Δεν βλέπανε μπροστά τους ολόκληρο μνημείο. Εδώ είναι της ιδίας εποχής φωτογραφία του ναού των Εισοδείων της Θεοτόκου. Το μοναδικό και πολύτιμο αυτό φωτογραφικό αρχείο μας αποκαλύπτει για όλη την περιοχή και για την απέναντι πλευρά, αλλά και για την περιοχή της Νέας Ιωνίας και για την περιοχή των Ποδαράδων, όλη την πραγματικότητα που βρισκόταν στις αρχές της δεκαετίας του 1920. Εδώ βλέπετε
και το ερειπωμένο ξοκλήσι του Αγίου Γεωργίου. Για όσους ξέρουν την περιοχή, το βάζουμε για λόγους τοπογραφίας. Επίσης, ανέκδοτη φωτογραφία του 1922. Πόντο περιέγραψε ο Χατζόπουλος, γράφοντας πως το ασκητήριό της ήταν υπόγειο θολωτό κτίσμα, όπου εισέρχεστε κρυφά, νερό λιμνάζει, εκεί προσήφηκε η Αθηναία Αγία, η οποία μεταφερθήσα εις Καλογρέζαν απέθανε. Έγραψε πολλά ο Δημήτριος Χατζόπουλος, αλλά το φιλέτο εκείνο της γης είχε μπει ήδη στο στόχαστρο της οικοπεδοποίησης. Δεν συνέφερε λοιπόν να παραμένει στην επικαιρότητα η σπουδαιότητα του τόπου και η ιστορική του σημασία. Εξάλλου, μόλις 4 χρόνια αργότερα, λατομικές εργασίες ισοπαίδωναν τον τόπο. Μόλις που πρόλαβαν οι εφημερίδες την καταστροφή, Φεβρουάριο μήνα του 1926, τις ημέρες της γιορτής της, και ενώ στις εφημερίδες διαφημίζονταν τα οικόπεδα για την πόλη της Αλσούπολης και βοούσε ο τύπος. Στην υπάρχουσα βιβλιογραφία δεν δίνεται ότι υπήρχε εταιρεία προηγουμένως, πριν από την εταιρεία της Εθνικής Τραπέζης, η οποία έκανε κανονική λειτουργία, ήταν ανώνυμος εταιρεία και η οποία σχεδίαζε, και βλέπετε εδώ την διαφημιστική καταχώρηση 22 Φεβρουαρίου, σημειωτέων ότι 23 Φεβρουαρίου παρενέβη το Υπουργείο για να αποφευθεί το γκρέμισμα με φουρνέλα της Κρήτης της Αγίας. Τότε κατατέθηκαν και δημοσίως μαρτυρίες. Δεν υπάρχει, γράφει μια εφημερίδα παλαιός γηγενής Αθηναίος, αγνοών την ύπαρξη της Κήτης. Εγέρθηκαν αμφισβητήσεις, άνοιξαν συζητήσεις, αλλά το μνημείο σώθηκε. Ήταν προφανής η προσπάθεια υποβαθμίσεως του μνημείου, ώστε ο λόφος αφενός να λατομηθεί και αφετέρου να οικοπεδοποιηθεί χωρίς να υπάρξουν αντιδράσεις. Το 1934 λοιπόν δεν ανακαλύφθηκε τυχαία όπως γράφεται, αλλά ξεκίνησαν οι συζητήσεις με πρωτοβουλία της νεοσυσταθήσης κοινότητος Φιλοθέης και του Προέδρου της Κωνσταντίνου Μαλαματιανού, με τη συνεργασία του Συλλόγου των Αθηναίων για την ανάδειξή του. 2 χρόνια αργότερα, το 1936, ανήμερα της Αγίας Φιλοθέης, ο πρόεδρος του Συλλόγου των Αθηναίων, Δημήτριος Κουζές, έθετε το θεμέλιο λίθο του μνημείου, παρουσία του διαδόχου και αργότερα Βασιλιά Παύλου. Παρόντες στην τελετή ο ακάματος Δημήτριος Καμπούρογλους και οι απόγονοι της οικογένειας της Αγίας. Αυτή είναι η κρύπτη σήμερα που δοξάζεται και η γιορτή της, το εσωτερικό της, και πάμε λίγο στο άλλο μνημείο, το οποίο εξελίσσεται σε ντροπή για τη σύγχρονη Αθήνα. Το να ιστορούμε τα γεγονότα δεν έχει όφελος αν δεν καταλήγουμε σε συμπεράσματα και αν δεν έχει γενικώς κάτι θετικό για το συνολικό πληθυσμό. Δεν ιστορούμε για να απολαμβάνουμε μοναχοί μας, ιστορούμε διότι το χρησιμοποιούμε για να βλέπουμε το μέλλον. Εδώ βλέπετε τα ερείπια της Καλογρέζας, της μονής που έφτιαξε η Αγία Φιλοθέη για να υπηρετήσει τον αθηναϊκό λαό. Της μονής, γιατί περί μοναστηρίου επρόκειτο και εκεί, την οποία σήκωσε για να μπορέσει να περιθάψει τον Έλληνα στην εποχή της τουρκοκρατίας. Και πέρασαν 200 χρόνια από τότε που απελευθερωθήκαμε. Και αυτά είναι τα χάλια μας. Λένε και περιγράφουν ότι πρόκειται περί 12 κελίων και έγραφαν το 1834, όλα αυτά βέβαια δεν ισχύουν. Στέκει το μνημείο και όπως βλέπετε αντιστέκεται μάλλον το μνημείο σε πείσμα των γύρω περιοχών που θα ήθελαν πολλοί να το έχουν πλέον καταργήσει. Σώζεται κοντά, για όποιον γνωρίζει, σώζεται ακόμα και η δεξαμενή, η οποία πότιζε τα ύδατα γύρω-γύρω, τη συγκέντρωση του νερό. Εδώ είναι η Παπαντή του Χριστού και ο Άγιος Διονύσης από τη μια, ο Αραπαγίτης και ο Άγιος Νικόλαος στα εισόδια με την κίνηση του Θεοτόκου. Θα ήθελα λοιπόν, για να μην σας κουράσω άλλο, για όποιον θέλει ή έχει ερωτήσεις, θα ήταν καλό να απαντήσουμε, αλλά για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε, θα ήθελα να κλείσω αυτή τη σημερινή μας παρουσίαση με την ευχή να μπορέσουμε όλοι να βοηθήσουμε και να βγούμε μπροστά, ώστε να μετατρέψουμε το μοναστήρι στην Καλογρέζα σε παγκόσμιο προσκύνημα, αντάξιο της ζωής και του έργου της Αγίας Φιλοθέης. Γι' αυτό, με σεβασμό στην πόλη και στην ιστορία της, την οσεομάρτυρα του Χριστού, την εν Αθήνες διαλάμψασαν φαϊνός, την και μαρτυρίου Στεφάνου κοσμημένη, την θείαν Φιλοθέην, πάντες τιμήσομεν.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάτι πολύ σημαντικό που θα χαρείτε όλοι να δείτε. Κάτι πολύ σημαντικό θα συμβεί απόψε που όλοι θα χαρείτε. Είναι η αποκάλυψη της εικόνας που έχει ο Σύλλογος της Αγίας Φιλοθέης. Θα παρακαλέσω το συντηρητή. Ο Μακαριώτατος ίσως πάει εκεί. Ο συντηρητής πρέπει να μας εξηγήσει. Ναι, ναι. Και μετά θα έρθει ο συντηρητής να μας... Πώς συντηρητής να πούμε. Η εικόνα αυτή ανήκει στο σύλλογό μας και πολλά χρόνια πριν παρακαλούσα τους προηγούμενους προέδρους να προσπαθήσουν να την φτιάξουμε λιγάκι. Μόνο όμως ο νέος μας πρόεδρος, και το συγχαίρω γι' αυτό και είμαι πολύ συγκινημένη, ενδιαφέρθηκε και θα δείτε τι έγινε. Μακαριότατε, πρόεδρε του Συλλόγου των Αθηναίων, πρόεδρε του Μουσείου της Πόλης των Αθηνών, διευθύντρια του Μουσείου της Πόλης των Αθηνών, Αθηναίοι, φίλοι και φίλες, θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ και να σας παρουσιάσω τις εργασίες που κάναμε για να φτάσουμε στην αποκάλυψη αυτής της εικόνας. Λοιπόν, τον Οκτώβριο με καλέσαν εδώ στο Σύλλογο για να μου δείξουμε την εικόνα της Αγίας Φιλοθέης που υπήρχε εδώ πέρα. Η εικόνα ήταν στην κατάσταση που βλέπετε. Είχε μια κορνίζα και στο εσωτερικό της ήταν η Αγία όπως την βλέπετε. Η διαστάση της είναι 54,5, το πλάτος 44 εκατοστά και το πάχος της 1,5 εκατοστό χωρίς τρέζα. Είναι ένας κλασικός εικονογραφικός τύπος μιας μοναχής Αγίας, χωρίς κάτι το ιδιαίτερο. Κατασκευαστικά, αυτό που προκαλεί απορία είναι οι 4 οριζόντιες τεγίδες, οι οποίες είναι 4 λεπτά κομμάτια ξύλου, τα οποία είναι συνδεδεμένα με 2 τρέσα. Το ότι αυτά τα ξύλα δεν είναι όμοια, είναι από διαφορετικά δέντρα, έχει 2 τρέσα τα οποία είναι μεταγενέστερα. Από την οπτική παρατήρηση κάνουμε ότι μάλλον πρόκειται για μία αυγοτέμπερα και ότι είχε και ένα σικτό διάκοσμο. Τώρα, θα έπρεπε ξεκινώντας να δώσουμε έναν ορισμό για το τι είναι η συντήρηση. Θα προτιμήσω να πω μια ιστορία όμως, παρά να δώσω έναν ορισμό. Πριν 16 χρόνια ξεκίνησα να δουλεύω στο Μουσείο της Πόλης των Αθηνών. Ο έμνηστος τότε πρόεδρος Άθος Τσούτσος συνήθιζε να επισκέπτεται τους χώρους του μουσείου, συνοδευόμενος πάντοτε από κάποιο στέλεχος, από κάποιον άνθρωπο παλαιότερο του μουσείου. Μια φορά ήρθε λοιπόν στο εργαστήριο, συνοδευόμενος από την κυρία Μαρία. Η κυρία Μαρία ήταν οικονόμος του σπιτιού και ήταν εκεί από 14 ετών. Λίγες μέρες λοιπόν πριν τη σύνταξη, και γύρισε και της είπε: «Σας κυρία Μαρία, πώς σας φαίνονται όλα αυτά που κάνει?» Και εκείνη του είπε: «Δεν ξέρω τι είναι αυτό που τους κάνει, αλλά για ένα είμαι σίγουρη. Τους δίνει φως». Ας προσπαθήσουμε λοιπόν σήμερα να δούμε τι είναι αυτά που κάνουμε και αν θα καταφέρουμε να δώσουμε λίγο φως. Το αντικείμενο λοιπόν μας προκάλεσε εξ αρχής κάποιους απορίες, κάποιους προβληματισμούς. Τα πλάινά της, δεξιά και αριστερή ακμή, έχουν βιομηχανική κοπή. Είναι κομμένα σε κορδέλα. Λεπτά ξύλα δεν είναι σύνηθες για εικόνα τα λεπτά ξύλα, γιατί σκευρώνουν και δεν είναι και εύκολη η παραγωγή τους. Εάν προσέξουμε την εικόνα τότε, όχι σήμερα, υπήρχαν διάφορα ύφη ζωγραφικής κατά τόπους, χωρίς να μπορούμε ακριβώς να βγάλουμε ένα συμπέρασμα. Από εκεί και πέρα ήταν εμφανέστατα ότι είχε επισκευαστεί πάρα πολλές φορές και μάλιστα δεν ήταν απλές επισκευές. Κάποιες συμπληρώσεις προετοιμασίας, λίγο χρώμα για να
βολέψουμε κάποιες ζημιές που έχουν συμβεί. Είχαν γίνει ολόκληρες αλλαγές στο ξύλινο φορέα. Υπήρχαν νέα ξύλινα τμήματα, 4 ολοκαίνουργια και κομμάτια ξύλου, τα οποία είχαν προετοιμασία και είχαν γίνει ζωγραφικοί. Αυτά είναι μεταγενέστερα. Δεν ήταν αρχικά της εικόνας. Συμπληρώσεις προετοιμασίας βέβαια, κυρίως στις διεπιφάνειες των ξύλων, εκεί που δουλεύαν τα ξύλα και έσπαγε συνέχεια η εικόνα, και βέβαια αισθητικές αποκαταστάσεις και πάρα πολλές επιζωγραφίσεις. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνουμε ήταν να καταφέρουμε να μαζέψουμε τα κομμάτια. Το τελευταίο μας κομμάτι ήταν τελείως δεν είχε αποκολληθεί παντελώς το κάτω κομμάτι. Έγινε λοιπόν μια προστασία της ζωγραφικής, κατασκευάστηκε κάποιος νάρτικας, αφαιρέθηκαν τα παλαιά τρέσα και όλη η ύλη, όλα αυτά τα καρφιά τα οποία δημιουργούν άπειρες ζημιές, και κατασκευάσαμε κάποια νέα τρέσα από ξύλο το οποίο ήταν συμβατό και το οποίο έγινε όλο μόνο με καβίλες για να μην έχουμε προβλήματα στο μέλλον. Και αυτή είναι η κατάσταση όπως είναι σήμερα. Τώρα, έπρεπε να αρχίσουμε να μελετούμε για να δούμε για ποιο λόγο είναι όλα αυτά τα περίεργα που βλέπουμε. Πώς θα έπρεπε να είναι. Το φως ή ο άνθρωπος βλέπει σε αυτό που λέμε φάσμα ορατού φωτός. Το φως είναι μια ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία που έχει μήκος κύματος, συχνότητες, διάφορα. Ο άνθρωπος βλέπει από τα 400 νανόμετρα μέχρι τα 700. Χαμηλότερα έχουμε το υπεριώδες, στα 700 και πάνω έχουμε το υπέρυθρο. Εάν καταφέρουμε να τραβήξουμε κάποιες φωτογραφίες σε αυτά τα άκρα και λίγο πιο πέρα, εκμεταλλευόμαστε κάποιες ιδιότητες του φωτός. Ας δούμε. Αυτό που βλέπουμε είναι μία φωτογράφηση στο υπεριώδες. Το υπεριώδες έχει, ας το πούμε έτσι, την ιδιότητα να είναι ένα πολύ επιφανειακό φως. Ακόμα και το βερνίκι που έχει περαστεί είναι τελείως επιφανειακό. Δεν μπορεί καν να το περάσει. Τι συμπέρασμα βγάζουμε? Ότι έχει ένα παχύ βερνίκι αυτή τη στιγμή, ότι μάλλον δεν έχει μπει με μεγάλη επιμέλεια, φαίνονται οι πινελιές στα τρεξίματα, και επίσης μας κάνουν εντύπωση αυτοί οι πιο σκούροι λεκέδες, αυτά που φαίνονται ως πινελιές. Αυτά τι είναι? Είναι μεταγενέστερες επεμβάσεις. Επεμβάσεις που έχουν συμβεί τα τελευταία 30 χρόνια. Τα υλικά έχουν την ιδιότητα να γερνάνε, να ξηραίνονται, να πολυμερίζονται και να αλλάζουν ταυτόχρονα και τις ιδιότητες τους στο φως. Αυτά λοιπόν που φαίνονται ως πιο σκούρες περιοχές είναι αυτά που έχουν γίνει τα τελευταία 30 χρόνια. Οι πινελιές που μπήκανε τα τελευταία χρόνια. Τώρα, στο υπέρυθρο τραβάμε φωτογραφίες σε συγκεκριμένα μήκη. Τραβήθηκα πολλές, μπορούν να βγουν διάφορα συμπεράσματα. Ας σταθούμε μόνο εδώ, να δούμε ένα παράδειγμα. Πάλι βλέπουμε πιο σκούρα και αυτά είναι επιζωγραφίσεις. Παρατηρήστε ότι η καλύτρα της κεφαλής, που είναι ένα μπλε χρώμα, είναι παντελώς διάφανο και βλέπουμε αυτές τις λεπτές γραμμές. Αυτές δεν είναι τίποτα περισσότερο από το μολυβάκι του ζωγράφου όταν έκανε το σχέδιο. Επίσης, θα θέλω να παρατηρήσετε ότι εδώ είναι σκούρο μπλε. Αλλά επίσης και εδώ, που σημαίνει τι? Τελείως διαφορετικής χημικής σύστασης χρώματα. Ενώ είναι ίδιο μπλε, οπτικά, είναι ένα τελείως διαφορετικό χημικά, που σημαίνει ότι έχει μπει άλλη εποχή. Είναι και αυτά επεμβάσεις. Το συμπέρασμα λοιπόν που βγάζουμε είναι ότι έχουν γίνει πάρα πολλές επεμβάσεις και το αυθεντικό χρώμα που σώζεται είναι ελάχιστο. Και μια άλλη απορία που έρχεται, μα καλά, η καλύπτρα είναι διάφανη. Γιατί το πρόσωπο να μην βλέπουμε κάτι, μια γραμμούλα, λίγο παρακάτω, αλλά να είναι πραγματικά διαφανές? Θα έπρεπε να βλέπουμε κάτι. Και συνήθως για να δούμε, πρέπει να μας το επιτρέπουν τα χρώματα. Αλλά εδώ έχουμε γεώδη χρώματα. Δεν έχουμε μεταλλικά στοιχεία μέσα σε αυτά τα χρώματα. Επομένως θα έπρεπε να μπορούμε να δούμε. Για να μην βλέπουμε μήπως συμβαίνει κάτι. Το επόμενο βήμα ήταν να ξεκινήσουμε να αφαιρούμε αυτό το απίστευτα παχύ βερνίκι, το οποίο ουσιαστικά ήταν πολλαπλές στρώσεις βερνικιών. Κάθε λίγα χρόνια και ένα βερνίκι. Τι αποκαλύψαμε?
ότι αφού αφαιρέσαμε το βερνίκι, ότι και αρκετές επιζωγραφίσεις, ότι είχε φύλλο αργύρου, ότι φύγανε αρκετές από τις νεότερες επεμβάσεις, ότι έφυγε περιμετρικά μια κόκκινη ταινία. Φαίνεται λίγο στο νεότατο κομμάτι, αυτό εδώ, όπως είχαμε πει, έχει μπει μεταγενέστερα. Υπήρχε μια κόκκινη ταινία, η οποία εξαφανίστηκε, γιατί ήταν και αυτή μέσα σε αυτά που είχαν γίνει τα τελευταία χρόνια, και αποκαλύφθηκε ένα σταυρός και ένα Ευαγγέλιο. Εδώ στο χέρι της, εδώ από πάνω φαίνεται ένα σταυρός και εδώ φαίνεται η άκρη από ένα Ευαγγέλιο, το οποίο εάν υπήρχε το αυθεντικό κάτω κομμάτι θα συνέχιζε. Αλλά επειδή ήταν μεταγενέστερο, είχε και αυτό όλο επιζωγραφιστεί. Και μετά η επόμενη παρατήρηση ότι κάτι δεν πάει καλά μεταξύ του χεριού και του προσώπου. Βλέπουμε το πρόσωπο και βλέπουμε το χέρι. Ας τα δούμε και στο μικροσκόπιο. Τι παρατηρούμε? Ότι το μεν πρόσωπο έχει μία χοντρόκοκη, το χρώμα είναι πολύ χοντρόκοκο, είναι ματ θα λέγαμε, στυλπνό, ενώ σε αντίθεση του χεριού τα χρώματα είναι πολύ πιο λαμπερά, θα θυμίζουν σχεδόν ιαλόμαζα, είναι λεπτόκοκα, δεν φαίνεται να συμβατά. Η πρώτη εντύπωση, αν τα βλέπαμε αυτά, είναι ότι από άλλη εικόνα είναι το πρόσωπο, από άλλη εικόνα είναι το χέρι. Έχουμε λοιπόν ένα διαφορετικό ζωγραφικό ύφος, διαφορετική χρωματική παλέτα, διαφορετική ποιότητα χρωστικών. Μήπως πρόκειται για διαφορετικό ζωγράφο και άλλη εποχή? Η επόμενη λύση ήταν να ψάξουμε με ακτινογράφηση. Κάναμε λοιπόν αρκετές ακτινογραφήσεις και σε αυτό μας βοήθησε πάρα πολύ ο πρόεδρος των Ελλήνων ακτινολόγων, συγχωρέστε με, θα τον αναφέρω αργότερα, και αυτό είναι που μας έδωσε η ακτινογραφία. Να βοηθήσω ότι οι δύο πιο φωτεινές περιοχές είναι τα τρέσα. Διότι η ακτινογραφία, όπως όλοι έχουμε κάνει, μπαίνει κάτω από το αντικείμενο η ευαίσθητη επιφάνεια. Επομένως, έχει γράψει και το τρέσο που έχει μπει. Βλέπουμε λοιπόν ένα τελείως διαφορετικό πρόσωπο, το οποίο εικάζουμε ότι είναι και παλιότερο, έτσι, είναι από κάτω από αυτό που βλέπουμε. Εδώ θελήσαμε να πάρουμε και άλλη βοήθεια. Πήγαμε στο Βυζαντινό Χριστιανικό Μουσείο με όλα αυτά, την εικόνα, τις ακτινογραφίες, τις φωτογραφίσεις και συζητήσαμε. Οι ίδιοι προβληματισμοί, το συμπέρασμα όμως ήταν ένα, ότι για να μπορέσει να ηρεμήσει η εικόνα, για να έχουμε ένα αυθεντικό αποτέλεσμα, θα έπρεπε να αποκαλυφθεί το πρόσωπο. Η αποκάλυψη έγινε βέβαια στο μικροσκόπιο, σιγά σιγά. Το τετραγωνικό χιλιοστό είναι μια μεγάλη μονάδα μεγέθους στην προκειμένη περίπτωση. Κάποιες φωτογραφίες από το μικροσκόπιο. Αυτό είναι το πάνω, το υπερκείμενο, και αυτό είναι το κάτω ζωγραφικό στρώμα. Και θα δούμε και κάποια λίγα δευτερόλεπτα από τη διαδικασία του καθαρισμού μέσα από το μικροσκόπιο. Αυτό που θα εμφανιστεί, που είναι κάτι σαν φτερό αεροπλάνο ή κάτι σαν φτιάρι, είναι η άκρη από τον ιστέρι. Όλα αυτά είναι δέκατα του χιλιοστού. Η επιφάνεια προετοιμάζεται με διάφορα χημικά και στη συνέχεια αυτό που προσπαθούμε είναι να μπούμε ανάμεσα στο βερνίκι που υπήρχε στην πρώτη εικόνα και στη ζωγραφική που υπάρχει από πάνω. Υπάρχει μία λεπτή διεπιφάνεια. Τι πάχος μπορεί να έχει ένα βερνίκι? Εκεί προσπαθούμε να δουλέψουμε.
Ας δούμε λίγα δευτερόλεπτα και από αυτό. Μετά τον καθαρισμό και αφού αφαιρέθηκαν όλες οι επιζωγραφήσεις, το αποτέλεσμα ήταν αυτό. Έγιναν οι απαραίτητες συμπληρώσεις προετοιμασίας για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα αυτό. Δεν μπήκε πουθενά χρώμα πάνω σε υπάρχον χρώμα. Έγινε μια λεπτομερή συμπλήρωση μόνο όπου είχε χαθεί και μόνο όπου ήμασταν σίγουροι ότι η πινελιά ήταν αυτή. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και άλλα πράγματα, αλλά δεν λέγεται συντήρηση και αυτό το πράγμα. Και αρχίσαμε να έχουμε και άλλες απορίες, γιατί έτσι ήταν η διαδικασία, η οποία ήταν πια. Βγήκαν κάποια νέα στοιχεία. Έχουμε την αποκάλυψη ενός προσώπου. Έχουμε την αποκάλυψη της κόκκινης ταινίας από πάνω. Ενώ καθαρίσαμε γύρω-γύρω, βρήκαμε αυτό. Και τι βρήκαμε εκεί? Χειροποίητη κοπή. Αυτό που θα έπρεπε να είναι. Άρα το άμεσο συμπέρασμα είναι ότι κάποιος αργότερα την έκοψε την εικόνα. Μειώθηκαν οι διαστάσεις. Άρα, τι ήταν, τετράγωνη εικόνα? Μάλλον αδύνατο. Άρα, πιθανότατα, η εικόνα ήταν μεγαλύτερη και πιθανότατα η εικόνα ήταν ολόσωμη. Κάπως έτσι πρέπει να ήταν αρχικά η εικόνα και οι διαστάσεις της πρέπει να ήταν γύρω στο 1,20 με 60 εκατοστά, υπολογίζοντας τις αρμονικές χαράξεις που βγαίνουν από την εικόνα. Η αρχική χρονολόγηση ήταν μέσα 19ου, σήμερα χρονολογείται τέλος 17ου με αρχές 18ου. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω τον κύριο Γεωργιάδη Κωνσταντίνο, που είναι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ακτινολόγων Ελλάδος, και τους βυζαντινολόγους από το Βυζαντινό και Χριστιανικό, κύριο Καστρινάκη Νικόλο, Κωνστάντιο Νικόλο και Μπεκιάρη Αντώνιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μαστρογιάννη και όπως καταλαβαίνετε η συντήρηση πια είναι σε επιστημονικό επίπεδο και στην Ελλάδα. Και έξω ήταν, εδώ δεν ήταν. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου μας, μετά από πρόταση του Προέδρου κ. Ελευθερίου Σκιαδά, αποφάσισε ομοφόνος να ανακηρύξει το μέλος μας, κυρία Φιλοθέη Μπενιζέλου Δέδε, απόγονο της οικογενείας της Αγίας, επίτιμο μέλος. Η απόφαση αναφέρει: το Διοικητικό Συμβούλιο ομοφόνος ανακηρύσει επίτιμον μέλος την κυρία Φιλοθέη Μπενιζέλου Δέδε εις ένδειξη τιμής δια τας περηφανής και κοινώς αναγνωριζομένας υπηρεσίας, τας οποίας προσήνεγε η οικογένειά της εις την πόλη των Αθηναίων. Παρακαλώ τον Γενικό Γραμματέα, κύριο Καρανίκα Μανώλη, να έρθει να έρθει. Κυρία Δέλε. Μια κουβέντα. Είχα ετοιμάσει τη λόγια, αλλά δυστυχώς έχει κλείσει η φωνή μου και δεν μπορώ να σας πω περισσότερα. Είμαι πολύ ευτυχής που με επιλέξατε για επίτιμο μέλος του Συλλόγου. Λόγω των έργων που προσεφέρανε οι πρόγονοι μου. Μ' ακούτε? Έτσι κι αλλιώς είμαι. Και επίσης θα ήθελα να πω, ήδη τον κύριο Σκιαδά τον ξέρω, 20 χρόνια γνωριστήκαμε λόγω ότι συναντηθήκαμε για να πούμε διάφορες πληροφορίες η οικογένειά μου σε αυτή την
έρευνα που έκανε. Και όλα αυτά που ακούσαμε είναι ένα μικρό μέρος των όσων υπάρχουν, γιατί ακόμα είναι και πολλά περισσότερα, που βέβαια θα έπρεπε μέρες να καθόμαστε εδώ για να μας τα λέει ο κύριος Κιαδάς. Τα έχει ψάξει με μεγάλη επιμέλεια και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως επίσης θα ήθελα να ζητήσω από τα άλλα μέλη εδώ μήπως έχουν κάποια στοιχεία που θα μπορούσαν να προσθέσουν, κάποια πληροφορίες για να μπορούμε για αυτό το έργο να εξελιχθεί και να έχουμε περισσότερα στοιχεία. Κάποια ληξιαρχικές πράξεις, κάποια συμβόλαια, κάτι τέτοιο. Ευχαριστώ πολύ, με συγχωρείτε πάρα πολύ για τη φιλία. Μακάρι να ήταν και η μητέρα μου εδώ, η οποία ήταν και πιο κοντά βέβαια σε αυτά τα πράγματα. Σήμερα, εορτή της Αγίας Φιλοθέης, πιστεύω σε πολλά μέρη της Ελλάδος θα έγιναν ωραίες, επιτυχημένες θρησκευτικές εκδηλώσεις. Σε μία από αυτές συμμετείχα και εγώ το πρωί, δηλαδή η λιτανία της εικόνος της Αγίας Φιλοθέης περνάει κάθε χρόνο, αλλά και φέτος, μπροστά από το πρόπυλο της Αρχιεπισκοπής Αθηνών και στο εκκλησάκι του Αγίου Ανδρέου. Βλέποντας μέσα σε αυτό το κρύο το πολύ κόσμο να ακολουθεί την εικόνα, συγκινήθηκα. Αλλά περισσότερο όμως έτρεξε το μυαλό μου πίσω, ακούμπησε σε αυτά που μας είπε ο κύριος Κιαδάς απόψε, είδα τις ζημιές που έχουν γίνει μέσα στη φαντασία μου, αλλά και από τις μελέτες που και εγώ έχω κάνει λόγω ειδικών σπουδών, και όλη την ημέρα σήμερα περνούσαν από το μυαλό μου σκέψεις γύρω από αυτά τα θέματα. Σε πολλές λοιπόν πόλεις της πατρίδας μας σήμερα και χώρους έχουν γίνει γιορτές αφιερωμένες στην Αγία Φιλοθέη. Νομίζω ότι αυτή η εκδήλωση απόψε είναι η πιο όμορφη, η πιο δυνατή, γιατί γίνεται σε ένα χώρο που μας γυρίζει πολύ πίσω σε θέματα που θεωρούνται σήμερα επουσιώδη, θέματα τα οποία μπαίνουν όλο και περισσότερο στο περιθώριο, αλλά είναι θέματα που ζωογονούν και τα χρειαζόμαστε. Και έχουμε αρχίσει πλέον να καταλαβαίνουμε ότι όσο κόβουμε τις ρίζες μας, τόσο χάνουμε τις φιλοσχέσεις. Όσο κόβουμε τις ρίζες μας, τόσο λιγοστεύουν οι καρποί και οι ανάγκες μεγαλώνουν. Βγήκε ένα μικρό βιβλίο μπροστά από λίγο καιρό. Δεν ήθελε να απολογηθεί, αλλά ήταν μια εκδήλωση παραπώνου. Ακούγονταν από εδώ και εκεί ότι οι μισθοί των ιερέων πρέπει να καταργηθούν πια. Γιατί να πληρώνονται οι ιερείς, τι προσφέρουνε, κάθονται. Αυτό με ανάγκασε να ψάξω λίγο στη βάση και να φτάσω στα χρόνια για τα οποία αναφέρθηκε με τόσο επιτυχία και τόσο σπουδαία τα στοιχεία αυτά από τον κύριο Σκιαδά. Και κάνοντας μια παρένθεση μέσα στο τόσο ουσιαστικό έργο που κάνετε, θα ήταν ευχής έργων
είτε μέσω της Ακαδημίας, είτε μέσα από τα πανεπιστήμια, να προκηρυχθεί ένα βραβείο για το βιβλίο που θα γράψει κάποιος, πώς αντιμετώπισαν οι δυτικοί, οι ξένοι, όλα αυτά τα γεγονότα που συνάντησαν, σαν την παράδοση της Αγίας Φιλοθέης και άλλα πάρα πολλά πράγματα, τα οποία εμείς τα θεωρούσαμε τότε ευεργεσίες. Δεν ξέραμε ότι γινότανε μεγάλη εις βάθος ζημιά. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα κεφάλαιο πώς δεν μπορούν οι ξένοι σήμερα να καταλάβουν την ιστορία μας και τις σχέσεις της Εκκλησίας με την πολιτεία. Γιατί δεν υπήρχαν τότε αυτές οι έννοιες. Όταν ο Όθωνας πήγε ταξίδι, επίσκεψη στον Όσιο Λουκά, είχε μάθει για τα πραγαθήματα των μοναχών στον πόλεμο κλπ. Και ήθελε να μάθει λεπτομέρειες. Είχε μάθει για τον Ισαΐα, έναν καλόγυρο, που είχε το στήθος του αυλακωμένο από τις σπαθιές και ήθελε να το δει. Και ζήτησε και έγινε αυτό και του λέει, ποιοι πολεμήσατε από εδώ? Και είπε, όλοι μας. Δεν έκανε διάκριση. Και ο πρώτος και ο δεύτερος, όλοι μας. Αυτό μας έχει εγκαταλείψει πια. Και κοιτάμε ποιανού είναι αυτό, είναι της Εκκλησίας, είναι της πολιτείας. Πώς θα μπορέσουμε να το αφαιρέσουμε αυτό και όχι να το βάλουμε στο συλλογικό χώρο της πολιτείας, αλλά πώς θα το υπονομεύσουμε, πώς θα το κάνουμε δικό μας. Και θα δείτε και σήμερα μερικά κομμάτια ιερά εκκλησιαστικής περιουσίας που έχουν επιβαρυνθεί από το 1834 με τέτοιους νόμους, τέτοιες προϋποθέσεις, τέτοιες καταστάσεις που απορεί πώς τις επινοεί το μυαλό του ανθρώπινου. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει μια ωραία έκταση εκκλησιαστική που μπορεί να γίνει πολλά πράγματα για την ιστορία μας. Και έχει νόμο ότι είναι δασική έκταση, γιατί έχει 5 πεύκα μέσα. Έχει νόμο ότι δεν πρέπει να γίνει τίποτα εκεί, διότι είναι χώρος που θα μπορούσε αύριο να γίνει κάτι καλύτερο. Και πιο πέρα, άλλος νόμος, ότι αυτός ο χώρος είναι προστάτης, προσέξτε, του Σαρονικού κόλπου. Και γιατί γίνονται όλα αυτά τα πράγματα, τι θα βρει? Για να μην χτιστεί τίποτε πλάι, για να μην ενοχλεί εμένα που έχω θέα προς τη θάλασσα, να μην έρθει και κάποιος κάνει κάτι και με κουράζει, δηλαδή το προσωπικό. Αυτό έχει κάνει πάρα πολύ ζημιά. Για να κλείσω και να κουμπίσω πάλι στις σκέψεις του κυρίου Σχεδάν. Ποια είναι αυτή οι σχέσεις και δεν την καταλαβαίνουν. Οι ξένοι σήμερα δεν μας καταλαβαίνουν και δεν μπορούν να μας καταλάβουν, διότι ζουν έχουν άλλη νοοτροπία και δεν πρέπει να μας κακοφαίνεται. Δεν μπορούν ούτε αυτοί να γίνουν Έλληνες, ούτε εμείς να γίνουμε αυτοί. Πρέπει να σεβαστούμε και αυτούς, αλλά και αυτοί να σεβαστούν εμάς. Το 1822, όταν έχει προχωρήσει η Επανάσταση και έχουν έρθει οι πρώτοι καρποί, από τις φυλακές της Τριπολιτσάς, μεταξύ αυτών που απελευθερώθηκαν, είναι και ο επίσκοπος Ανδρούσης Ιωσήφ, ο οποίος γλίτωσε από τις φυλακές, από τους 12 που ήταν κλεισμένοι μέσα, 3 ή 4 γλίτωσαν και αυτός σε φοβερή ασθενική κατάσταση. Και όμως τον επέλεξαν επίσκοπο να τον κάνουν υπουργό των εκκλησιαστικών και της δημόσιας εκπαίδευσης. Γενικό γραμματέα τον έλεγαν τότε. Και χρειάστηκαν χρήματα. Μου θυμίζει τη σημερινή κατάσταση. Και απευθύνθηκαν πού τότε, σε ποια δύναμη? Στους Ισπανούς. Και ζήτησαν, αυτοί είχαν την δύναμη, ισπανικά τάλαρα.
4 εκατομμύρια. Αλλά δεν έδιναν, διότι έπρεπε να υπογραφούν οι προϋποθέσεις. Και οι προϋποθέσεις δεν ήταν για το καλό της Ελλάδος, αλλά ήταν πώς θα υποδουλώσουν και θα κρατήσουν την Ελλάδα δέσμια. Ο Ιωσήφ λοιπόν, ο επίσκοπος και υπουργός, μαθαίνει ότι ξαναβγαίνουν οι Τούρκοι ανεφοδιασμένοι από τον Αιγίσποντο και έρχονται. Και γράφει ένα γράμμα στον Μαυροκορδάτο και του λέει, νομίζω ήταν το εκτελεστικό αυτός, του λέει, μην περιμένεις χρήματα. Εμείς δεν έχουμε και δεν έχουμε καιρό να περιμένουμε άλλο. Θα προτείνω εγώ που είμαι επίσκοπος της Εκκλησίας να κάνεις μια εγκύκλιο, να κάνουμε μια εγκύκλιο προς την Σύνοδο, όχι δεν υπήρχε Σύνοδος ακόμα, στους αρχιερείς λίγοι που είχαν μείνει, και να λέει η εγκύκλιος από όλες τις εκκλησίες και τα μοναστήρια να μαζέψετε ό,τι αργυρό και χρυσό υπάρχει εκτός από τα δισκοπότηρα και να τα συλλέξετε, να τα φέρετε όσο το δυνατόν γρηγορότερα, γιατί η πατρίδα πρέπει να ελευθερωθεί, πρέπει να πληρώσουμε και να ζήσουμε τα ορφανά, τα σκλαβωμένα, τα που έχουν μείνει από τον πόνο μου και τις επιθέσεις, να αγοράσουμε όπλα και ακόμα νόμισμα. Πρέπει να κόψουμε νόμισμα. Και γράφει μετά ο ιστορικός Κωνσταντίνος Οικονόμος. Και μετά από λίγο καιρό λέει, μαζεύτηκαν 800 οκάδες χρυσού και αργύρου και ήρθαν και πλήρωσαν και πήραν οπλισμό και εκ τούτων γράφει νόμισμα έμελε κόπτη. Έφτιαχναν νόμισμα. Και υπάρχει παράγραφος μέσα. Και όταν το έθνος γιορτάσει την ελευθερία, δεν θα το ξεχάσει, θα τα επιστρέψει. Και αν πάλι είναι να χαθούμε, ούτως ή άλλως χαμένα θα ήταν. Και γίνεται αυτή δίκαιος και γίνεται αυτή πράξης. Δεν μπορεί άλλος σε άλλη περιοχή να ερμηνεύσει γιατί υπάρχει αυτός ο δεσμός και επικοινωνία. Και του Έλληνα μπορεί να έχει οποιαδήποτε πίστη του μέσα, αλλά η Παναγία και η Αγία Φιλοθέη μιλάει στην καρδιά. Και στη συνέχεια, στην πρώτη εθνοσυνέλευση του Άργους, που ήταν όλοι οι εκπρόσωποι του ελεύθερου χώρου, κάθισαν να βάλουν κάτω τα πράγματα. Και είπανε ότι η Εκκλησία έχει αυτές τις εκτάσεις, πρέπει ο λαός να ζήσει, χρειαζόμαστε τα κτήματα, ό,τι έχει, θα μας τα δώσει και εμείς θα κάνουμε το γαζοφυλάκιο, έτσι το ονόμασαν, το ταμείο, που θα έχει εκεί όλα τα έσοδα των εκκλησιών, των μοναστηριών της περιουσίας και θα μισθοδοτεί, θα πληρώνει τους κληρικούς μέχρι τέλους και τα σχολεία εκείνα που θα φτιάχνουμε τους παπάδες. Και κάνει νόμο, μνημόνευσε το πρώτο του 1834, που λέει αυτός ο νόμος, είναι αυστηρός, τα χρήματα αυτά είναι ιερά και δεν πρέπει ποτέ κανείς να τα χρησιμοποιήσει για άλλο σκοπό. Και βάζει ειδική υπηρεσία. Και το 1838, μετά από 5 χρόνια, είναι αυτά που αλλάζουν και μας αλλάζουν και το μυαλό πολλές φορές και επιρροές άλλων. Γιατί να έχουμε χωριστό ταμείο για αυτά τα χρήματα και να πληρώνουμε άλλα έξοδα πολλά, θα τα βάλουμε στο Υπουργείο ΤΑΔΕ των Οικονομικών ή δεν ξέρω σε ποια άλλη υπηρεσία και το καταργούν. Και έρχεται το 1843 που μνημονεύσατε και είπε μα δεν είναι πολυτέλεια να έχουμε τέτοια ταμεία. Ρίξτε τα όλα μέσα στο κορβανά το κρατικό και από εκεί το κράτος θα κάνει το καθήκον του. Και από εκεί αρχίζει η λαιλασία, η μεγάλη λαιλασία. Αυτό που είπε ο κ. Σιαδάς απόψε ένα μικρό κομμάτι.
Αν ρίξουμε μια ματιά σε όλη την Ελλάδα, το τι έχει γίνει δεν λέγεται. Το 1952, μετά τις καταστροφές του πολέμου και λοιπά του εμφυλίου, είναι στην Ακαδημία Αθηνών. Ο βασιλεύς Παύλος λέγει στον Αρχιεπίσκοπο στο Σπυρίδωνα. Χιλιάδες άνθρωποι έφυγαν από τα χωριά τους, ήρθαν ταλαιπωρημένοι κλπ. Δώστε περιουσία στο κράτος για να βοηθήσει. Και λέγει ο Σπυρίδων, ψίχουλα έχουμε, αλλά από αυτά που έχουμε θα στα δώσουμε. Και γίνεται η σύμβαση του 52 και μοιράζει, δίνει το κράτος 600.000 βοσκοτόπους στρέμματα, 150.000 αγροτικά γεωργία, και θα κλείσω με μια επιστολή που έγραψα μπροστά από λίγο καιρό. Στο κράτος έχουμε δυσκολίες, είπα, αλλά εμείς να βρούμε αυτή την περιουσία. Ποιος την πήρε? Τα 600.000 στρέμματα και τα αγροτικά. Μπορείτε, έχετε κατάλογο. Πώς την αξιοποίησε? Και όποιος δεν την αξιοποίησε, δεν την είδε, να επιστραφεί και να μοιραστεί στα σημερινά παιδιά που θέλουν να πάνε στα χωριά και να δουλέψουν. Απάντηση ακόμα δεν πήραμε. Στείλαμε και στο Υπουργείο, στείλαμε και στο Υπουργείο Αγροτικής Αναπτύξεως. Είναι αυτή η ταλαιπωρία μας και συγκινήθηκα απόψε που άκουσα αυτά από τον κύριο Σκεδά, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω, ούτε πανικός θα μας πιάσει, αλλά απλώς να σοβαρευτούμε πολλές φορές σε τέτοια θέματα. Γι' αυτό αυτές οι εκδηλώσεις μπορεί να είναι σταγόνες, αλλά είναι οάσεις. Μπορεί να μας ζαλίζουν όλα τα πράγματα γύρω, αλλά αυτές αφήνουν πορεία, ανοίγουν δρόμους. Για να κλείσω, σας κούρασα, με αυτό που είπε ο Μακρυγιάννης. Αυτό τον τόπο τον μαδάνε, τον καταστρέφουν, αλλά όμως πάντοτε μένει μια μαγιά. Και η μαγιά είναι αυτή που ζυμώνει το φύραμα. Τέτοιες μαγιές λοιπόν χρειάζεται να τις κρατήσουμε. Είστε καλά. Ο οποίος έχει κάνει πάρα πολύ καλή εργασία και θα ήθελα να πω ότι έχει και μια διδασκαλία η εικόνα. Αυτό το χέρι που βλέπετε είναι σε όλες τις αγίες της Εκκλησίας μας, όπως να γεφυρωθεί. Τι είναι? Έρχεται ο τύραννος και της λέει, ασπάσου αυτά που σου λέω, αρνήσου αυτά που πιστεύεις. Και εκείνη απαντάει, όχι. Σας.